Πάρα πολύ, σε αυτό θέλω να μου πας λίγο. Πήγαινε μισή, να χορέψουμε, θέλεις. Τι τα είναι 50's. 50 swing, το Ωραία, θυμόσαστε γύρισε στο χορό. πίσω λοιπόν. Αυτός ο χορός ξεκίνησε το 1920 περίπου, αλλά το 50 έγινε τεράστια μόδα. Φοράνε αυτές τις τέλειες τις φουστίτες που πάνε έτσι, πάνε έτσι οι φουστίτες και γυρνά και πετάνε στον αέρα. Και μετά είναι ένας χορός πάρα πολύ διασκεδαστικός. Ήρθε αυτό λοιπόν και στην Ελλάδα και τα πιτσίρικια αλλά και μεγάλοι τρέχουν και χορεύουν όλοι swing. Να πάω. Μου αρέσει. Όχι, δεν πρόκειται για απόσπασμα από ταινία εποχής. Οι σκηνές θυμίζουν τη δεκαετία του 50. Τα ζευγάρια έρχονται κοντά και λυκνίζονται σε χορούς jazz και rock and roll. Αυτό είναι το Lindy Hop Swing, ο δημοφιλέστερος αμερικανικός χορός που κάνει πάταγο στην Ελλάδα. Ξεκίνησε τη δεκαετία του 30, μάλλον το 35-36 στο κλαμπ Savoy της Νέας Υόρκης, από μια ομάδα ερασιτεχνών αρχικά χορευτών, οι οποίοι ξεσάλωναν κυριολεκτικά στους ήχους των μεγάλων big bands, Benny Goodman, Glenn Miller κλπ. Εκείνης της εποχής, που αυτοσχεδίαζαν, ήξεραν φυσικά ως παιδιά της εποχής τους προηγούμενους χορούς Charleston, jazz κλπ. Και έκαναν τρελά βήματα, αυτοσχεδίαζαν, πέταγαν από εδώ και από εκεί και έτσι γεννήθηκε το Lindy Hop. Ντυμένοι με ρούχα της εποχής, αξεσουάρ vintage και ανάλογο χτένισμα και μακιγιάζ γεμίζουν τις σχολές χορού και ταξιδεύουν στο χρόνο χορεύοντας swing. Σε πάει σε άλλες εποχές. Σε πάει στη δεκαετία του 20, του 30, σε γυρνάει στο Μεσοπόλεμο, με τον ντύσιμο, με τα μαγαζιά που πηγαίνουμε, τα οποία είναι και αυτά του ιδίου στυλ. Γενικά ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο. Και μάλιστα έχουμε κάνει και κάποια σεμινάρια εδώ για χτενίσματα, για vintage look. Έχουμε και μια σειρά από έτσι, αυθεντικά ρούχα του 40. Οι μεγαλύτεροι θυμούνται τα παλιά και οι νέοι ερωτεύονται την εποχή του rock and roll. Όλοι μαζί μεταφέρονται πολλές δεκαετίες πίσω και νιώθουν σαν πρωταγωνιστές ασπρόμαυρης ταινίας. Μπορώ να πω ότι είναι από τα αγαπημένα μου ακούσματα και γυρίζω πίσω, σκέφτομαι τη μητέρα μου πολλές φορές, τη γιαγιά μου. Νιώθω πολύ ευχάριστα, πολύ χαρά, πολύ ενέργεια και είναι κάτι το οποίο έχει αναζωογονήσει τη ζωή μου και έχει δώσει κάτι καινούριο. Για κάποιους είναι διαγωνισμός και για κάποιους άλλους φλερτ. Όταν ο αυτοσχεδιασμός παίρνει τον πρώτο ρόλο, στόχος του χορευτή είναι να εντυπωσιάσει την παρτενέρ του με τις δικές του φιγούρες. Και αυτό είναι η μαγεία του swing. Το ωραίο και το μαγικό είναι ότι δεν θες να είσαι συνεχώς με μία, θες να αλλάζεις συνεχώς παρτενέρ. Γιατί Δεν είναι καλό πάντα. Μου αρέσει. Γιατί κάθε follower που είναι η παρτενέρ είναι και μια πρόκληση για να μπορέσεις να καταφέρεις να σε διαβάσεις, να τη διαβάσεις στο χορό. Οι λάτρεις του swing έχουν υιοθετήσει το στυλ των 50's και στην καθημερινότητά τους. Αν και με την πρώτη ματιά μοιάζει εκεντρικό, η νοοτροπία του swing αποκτά όλο και περισσότερους οπαδούς. Στην αρχή υπήρχε κάποια έτσι, πειράγματα από τους συναδέλφους κτλ. Αλλά σιγά σιγά το συνηθίσαμε. Είναι και μόδα, αλλά Είναι και μόδα, ναι, βέβαια. Ξεκίνησα γιατί ήθελα κάτι διαφορετικό. Εν τω μεταξύ πάντα άκουγα τύπου rock and roll, μουσική και τέτοια, οπότε λέω είναι καλή η ευκαιρία να ξεκινήσω να ασχολούμαι με ένα είδος χορού, το οποίο είναι και στην εποχή που μου άρμοζε καλύτερα.